Γεια σας και καλώς ήλθατε σε ένα ακόμη βίντεο στο οποίο μιλάω πολύ αργά ελληνικά. Σήμερα θα κάνουμε μαζί κάτι λιγάκι διαφορετικό. Θα περιγράψουμε μία εικόνα, συγκεκριμένα μία εικόνα που έχει ζωγραφίσει ο αδερφός μου. Προσωπικά μου αρέσει πολύ να χρησιμοποιώ εικόνες για να διδάσκω τα ελληνικά, γιατί με αυτόν τον τρόπο βάζω τη φαντασία των μαθητών μου να δουλεύει. Εγώ θα βλέπω την εικόνα από τον υπολογιστή μου, αλλά εσείς θα την βλέπετε ακριβώς δίπλα μου. Κατά τη διάρκεια της περιγραφής θα κάνω κάποιες ερωτήσεις που στη συνέχεια θα τις απαντάω. Για εξάσκηση μπορείτε κι εσείς να απαντήσετε σε αυτές τις ερωτήσεις, να μου πείτε τη δική σας γνώμη κάτω στα σχόλια. Πού πιστεύετε ότι βρίσκεται αυτό το τοπίο? Εγώ πιστεύω ότι αυτό το τοπίο βρίσκεται σε ένα ελληνικό νησί. Αυτό το καταλαβαίνω από την καταγάλανη θάλασσα, τον γαλάζιο και καθαρό ουρανό, αλλά και από τις βαρκούλες. Πιστεύετε ότι αυτό το νησί βρίσκεται στο Αιγαίο πέλαγος ή στο Ιόνιο πέλαγος? Προσωπικά πιστεύω ότι αυτό το νησί βρίσκεται στο Ιόνιο πέλαγος. Αυτό το καταλαβαίνω από την έντονη βλάστηση. Στο Αιγαίο πέλαγος, επειδή έχει πολύ αέρα, φυτρώνουν μόνο μικροί θάμνοι. Αντίθετα, στο Ιόνιο πέλαγος, τα νησιά είναι γεμάτα με δέντρα και λουλούδια. Στην εικόνα τα σπίτια βρίσκονται ανάμεσα σε ένα δάσος και στην θάλασσα. Μπροστά από τα σπίτια υπάρχει μία βαρκούλα. Εδώ θέλω να θυμάστε ότι μετά από το ρήμα υπάρχει χρησιμοποιούμε ονομαστική. Υπάρχει μία βαρκούλα. Αυτή η ξύλινη βάρκα ανήκει σε έναν ψαρά. Αυτό το καταλαβαίνω από τα δίχτυα
που υπάρχουν μέσα στην βάρκα. Ο ψαράς όμως δεν είναι εκεί. Πού νομίζετε ότι είναι ο ψαράς? Εγώ πιστεύω ότι ο ψαράς πρέπει να έχει πάει για ουζάκια με τους φίλους του. Έτσι, ένας μικρούλης κλέφτης βρήκε ευκαιρία και πλησίασε τη βάρκα. Είναι ένα ζώο και συγκεκριμένα ένα πουλί. Ξέρετε το όνομα αυτού του πουλιού? Αυτό το πουλί ονομάζεται γλάρος και τα φρέσκα ψάρια μέσα στην βάρκα του έχουν ανοίξει την όρεξη. Η θάλασσα είναι ήρεμη και όπως λέμε στην Ελλάδα, η θάλασσα είναι λάδι. Στη Χρυσή Αμμουδιά υπάρχουν κοχύλια και πετρούλες. Το αγαπημένο μου παιχνίδι όταν ήμουν παιδί ήταν να φτιάχνω κάστρα στην άμμο. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό μάθημα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν ναι, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα μεγάλο like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μου. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά στο επόμενο μάθημα. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά!